Αγροτικός Συνεταιρισμός Παλαιών Ρωμάτων ιδρύθηκε το 1934. Απαρτίζεται αυτή τη στιγμή περίπου από τα 160 μέλη. Στο χωριό μας καλλιεργείται κατά κύριο εισόδημα το ελαιόλαδο με δύο ποικιλίες, 70% περίπου τσουνάτι και 30% κορονέικη. Έχει περίπου στα 100.000 ελαιόδεντρα. Το υψόμετρο του χωριού μας είναι από τα 400 μέτρα και επεκτείνεται η καλλιέργεια της ελιάς μέχρι τα 650 μέτρα. Και από εκεί και πάνω έχουμε καστανεώνες και λίγα αμπέλια. Το μεγάλο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε στην ελαιοκαλλιέργεια είναι ο μεγάλος πληθυσμός του δάκου, λόγω του ανάγλυφου της περιοχής και του μικροκλίματος που ευνοούν τους μεγάλους πληθυσμούς, και γι' αυτό το λόγο μαζί με το Ινστιτούτο και το ΕΛΜΕΠΑ υποβάλαμε και εγκριθήκαμε στο έργο πρότυπος ελαιώνας ρωμάτων γη, ώστε να βρούμε συνδυασμό μεθόδων για την καταπολέμηση του δάκου πιο αποτελεσματικά. Χρησιμοποιώντας μεθόδους φιλικές προς το περιβάλλον για την αποτελεσματικότερη καταπολέμηση του δάκου, ελαχιστοποιώντας τη χρήση χημικών σκευασμάτων. Ο δάκος είναι ο κυριότερος εχθρός στην ελαιοκαλλιέργεια και προκαλεί πολλές φορές αυξημένες ποσοτικές και ποιοτικές ζημιές. Από την άλλη πλευρά, ο παραγωγός πολλές φορές καταφεύγει σε συχνούς ψεκασμούς, με αποτέλεσμα το παραγόμενο ελαιόλαδο να επιβαρύνεται από υπολείμματα εντομοκτώνων. Στο επιχειρησιακό σχέδιο πρότυπος ελαιώνας ρωμάτων γης προτείνεται ο συνδυασμός μαζικής παγίδευσης καθ' όλη τη διάρκεια του έτους με δολωματικούς ψεκασμούς ακριβίας. Για την αποτελεσματικότερη παρακολούθηση του δάκου, είναι προτιμότερο ο πιλωτικός ελαιώνας να χωρίζει στεμάχια με βάση φυσικά όρια ή και το ιστορικό του δακοπληθυσμού. Πιο συγκεκριμένα, σε κάθε τεμάχιο η ανάρτηση παγίδων γυάλινων McPhail, οι οποίες θα βρίσκονται κρεμασμένες στον ελαιώνα για όλη τη διάρκεια του έτους. Η θερμοκρασία και η σχετική υγρασία παίζουν καθοριστικό ρόλο για την επιλογή του κατάλληλου τροφικού ελκυστικού. Πιο συγκεκριμένα, σε περιόδους με υψηλή θερμοκρασία και χαμηλή σχετική υγρασία είναι προτιμότερο τροφικό διάλειμμα 2% ηθική αμμονία, ενώ σε αντίθετες συνθήκες συνιστάται η χρήση 2% υδρολυμμένης πρωτεΐνης με 1% βόρακα. Το ελκυστικό διάλειμμα ανανεώνεται κάθε 7 μέρες και μετρούνται οι συλληφθέντες δάκοι. Θα μπορούσε να γίνει επίσης και απομακρυσμένη παρακολούθηση του δάκου με την χρήση ηλεκτρονικών παγίδων, οι οποίες όμως επιδέχονται ακόμα βελτιώσεις. Για την εκτίμηση του ποσοστού δακοπροσβολής στον αγρό, ο παραγωγός χρειάζεται να επιθεωρεί σε τακτά χρονικά διαστήματα τον ελαιώνα του και να αξιολογεί το αναπτυξιακό στάδιο του καρπού, ώστε να εκτιμήσει αν είναι δεκτική για την ανάπτυξη του δάκου. Επιπλέον, με τις επιτόπιες παρατηρήσεις, μπορεί να εντοπίσει πιθανές προσβολές στον καρπό ή εστίες στον αγρό. Παράλληλα, τυχαίες δειγματοληψίες ελαιοκάρπου ενισχύουν την εκτίμηση του ποσοστού δακοπροσβολής. Αφού αναφερθήκαμε στην παρακολούθηση του δακοπληθυσμού, προχωρήσαμε στην εφαρμογή της μαζικής παγίδευσης, δηλαδή ανάρτηση παγίδων τύπου McPhail σχεδόν σε όλα τα δέντρα. Ως τροφικό ελκυστικό για αυτές τις παγίδες προτείνεται κατά τη θερινή περίοδο διάλειμμα 2% υγρής ουρείας, ενώ την υπόλοιπη περίοδο μείγμα 2% υδρολυμμένης πρωτεΐνης, 1% βόρακα και 2% υγρής ουρείας. Το τροφικό διάλειμμα στις παγίδες συστήνεται να ανανεώνεται ή να συμπληρώνεται σε τακτά χρονικά διαστήματα. Προτείνουμε λοιπόν η μαζική παγίδευση να είναι ενεργή καθ' όλη τη διάρκεια του έτους, δεδομένου ότι ο δάκος της ελιάς παραμένει δραστήριος στον ελαιώνα όλο τον χρόνο. Η μέθοδος της μαζικής παγίδευσης απαιτεί συμπληρωματικές εφαρμογές δολωματικών ψεκασμών πολύ μικρού όγκου, δηλαδή λιγότερο από 100 ml ψεκαστικού διαλύματος αναμεταχειριζόμενο δέντρο. Για την ενίσχυση της προσελκυστικότητας του ψεκαστικού διαλύματος προτείνεται η προσθήκη 2% νητρικής αμμονίας επιπλέον της υδρολυμμένης πρωτεΐνης. Ονομάζομαι Φουσκητάκης Γεώργιος και είμαι αναπληρωτής καθηγητής στο Τμήμα Ηλεκτρονικών Μηχανικών του Ελληνικού Μεσογειακού Πανεπιστημίου. Συμμετέχουμε στο έργο Πρότυπος ελαιώνας διαχείρισης δάκου ρωμάτων γη του μέτρου 16 του Προγράμματος Αγροτικής Ανάπτυξης. Στο συγκεκριμένο έργο αναπτύσσουμε καινοτόμες τεχνολογίες γεωργίας ακριβίας και ευφυούς γεωργίας για την αποτελεσματική διαχείριση του δάκου της ελιάς. Πιο συγκεκριμένα, σχεδιάζουμε και υλοποιούμε σύγχρονες ηλεκτρονικές παγίδες για την απομακρυσμένη και αμερόληπτη παρακολούθηση του πληθυσμού του εντόμου, καθώς και ηλεκτρονικές αυτόματες ψεκαστικές διατάξεις
τόσο για γεωργικούς ελκυστήρες αλλά και για επινότιους ψεκαστήρες, φορητούς δηλαδή ψεκαστήρες πλάτης, για την εκτέλεση δολωματικών ψεκασμών με ακριβή τρόπο, ελέγχοντας και ρυθμίζοντας πλήρως την ψεκαζόμενη ποσότητα αναμεταχειριζόμενο δέντρο. Παράλληλα, αναπτύσσουμε πληροφοριακό σύστημα στο οποίο αναπτύσσονται όλα τα δεδομένα που αφορούν τη δακοπροστασία, όπως μετεωρολογικά δεδομένα, δακοσυλλήψεις, δεδομένα ψεκασμών και ούτω καθεξής, παρέχοντας τη δυνατότητα στους γεωπόνους και στους αγρότες να έχουν πλήρη ενημέρωση για την εξέλιξη της δακοπροστασίας στους ελαιώνες τους. Μετά από 2 χρόνια υλοποίησης του έργου, προχωρήσαμε στη διάδοση των δράσεων και αποτελεσμάτων του μέσα από ημερίδες, διανομή ενημερωτικού έντυπου υλικού, ιστοσελίδα του έργου και άλλες δράσεις διάχυσης. Οι ενέργειες αυτές απευθύνονται τόσο στους παραγωγούς του συνεταιρισμού, όσο και σε γεωπόνους, εκπροσώπους φορέων και άλλους ενδιαφερόμενους.